Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 6 Σεπτεμβρίου του 2024. Είναι μια μαύρη επέτειος, άλλη μια μαύρη επέτειος, καθότι σαν σήμερα το 1955 το τουρκικό κράτος έδειξε το βάρβαρο πρόσωπό του με το χειρότερο τρόπο στους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Λοιπόν, είμαστε στο 1955, έχουν προηγηθεί από πλευράς της Ελλάδας οι διαβουλεύσεις με τη Βρετανία για να δοθεί η δυνατότητα στους Έλληνες της Κύπρου το 1954 να δοθεί στους Έλληνες της Κύπρου η δυνατότητα για αυτοδιάθεση ή και για ένωση. Η Βρετανία αντιστέκεται, η ηγεσία των Ελλήνων της Κύπρου ασκεί πιέσεις στην Ελλάδα να φέρουμε το θέμα στον ΟΗΕ. Οι προηγούμενες κυβερνήσεις, οι κεντρώες, το απορρίπτουν, γιατί η Ελλάδα ήδη από το 1952 ήταν μέλος του ΝΑΤΟ και δεν ήθελαν να δημιουργήσουν ένα ενδονατοϊκό πρόβλημα μεταξύ Ελλάδας και Βρετανίας. Το 1954 κυβέρνηση είναι ο Παπάγος, ο Κύρου είναι ο διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών, γενικός διευθυντής. Τον πείθει τον Παπάγο να προσφύγει η Ελλάδα στον ΟΗΕ και να ζητήσει ψήφισμα για την αυτοδιάθεση της Κυπριακής Δημοκρατίας της Κύπρου. Τότε αναγκάστηκε με βάση τις πηγές ο Παπάγος να, πέρα από τις προτροπές και τις παρενέσεις του Κύρου που ήταν κυπριακής καταγωγής, διπλωμάτης, η κυπριακή ηγεσία, η ηγεσία των Ελλήνων της Κύπρου πίεζε και αυτή την κυβέρνηση Παπάγου ότι αν δεν το κάνετε θα ζητήσω είτε από Άραβες, αραβικές χώρες, είτε από χώρες του τρίτου κόσμου να φέρουν αυτή το θέμα στον ΟΗΕ αφού δεν το φέρνει η Ελλάδα. Και για να μην εξευτεριστούμε διεθνώς, όντως το 1954 η Ελλάδα έφερε για πρώτη φορά το θέμα στον ΟΗΕ. Εκεί η Βρετανία, όταν άρχισε αυτή η κινητικότητα, ενώ το 1923, ξέρετε, η συνθήκη της Λοζάνης είναι μια περίεργη συνθήκη. Είναι η συνθήκη ειρήνης μεταξύ των νικητών, δηλαδή της εγκάρδιας συνεννόησης στην Αντάν, και της ηττημένης Τουρκίας, μία από τις 5 συμφωνίες που έγιναν μετά το συνέδριο των Παρισίων. Εκεί λοιπόν και μετά την κατάρρευση του μετώπου, αυτή που γιόρτασε ο Έλληνας στρατηγός προχθές στην τουρκική πρεσβεία, θα επανέλθω σε αυτό. Ήταν λοιπόν μία συμφωνία μεταξύ των νικητών και της ηττημένης Τουρκίας, αλλά μέσα στη συμφωνία υπήρχε μια άλλη συμφωνία μεταξύ της ηττημένης Τουρκίας και της νικήτριας Ελλάδας, που στο μεταξύ τους πόλεμο η Ελλάδα ήταν ηττημένη και η Τουρκία ήταν νικήτρια. Και έτσι σε ορισμένα ζητήματα που αφορούσαν την Ελλάδα η Τουρκία επέβαλε τις θέσεις, αλλά η Βρετανία, ο μεγάλος κανονάρχης αυτής της ιστορίας, υποχρέωσε την Τουρκία να δεχθεί στη συνθήκη της Λοζάνης ότι παραιτείται κάθε δικαιώματος από την Κύπρο, επειδή έτσι τη βόλευε. Τώρα λοιπόν, επειδή δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει η Βρετανία την Ελλάδα και τους Έλληνες τους Κύπρου, ανέσυρε από την Αφθαλήνη την Τουρκία και την ξαναέβαλε στο παιχνίδι, στο Κυπριακό. Για να φτάσουμε, αφού φτάσαμε σε αδιέξοδο, φτάνουμε στην 1η Απριλίου 1955, την έναρξη του εθνικοαπελευθερωτικού αντιαπικιακού αγώνα της ΕΟΚΑ. Εκεί λοιπόν η Βρετανία αντιλήφθηκε ότι σε στρατιωτικό επίπεδο είναι δύσκολα τα πράγματα, γιατί υπήρχαν ψυχωμένα παιδιά κάτω στην Κύπρο, τα οποία δυσκόλεψαν την υπερδύναμη της εποχής. Και έτσι σκαρφίστηκε η Βρετανία την τριμερή, δηλαδή να συνέλθουν εν Λονδίνο Ελλάδα, Τουρκία και Βρετανία, οι Υπουργοί Εξωτερικών, για να συζητήσουν το Κυπριακό. Ήταν το μεγάλο λάθος
της τότε κυβέρνησης. Ήταν τότε ο Παπάγος στα τελευταία του, άλλωστε το 55 αν δεν κάνω λάθος πέθανε και τον διαδέχθηκαν νομίζω ο Καραμανλής. Εκεί λοιπόν μας έφεραν στην τέλη Αυγούστου, αν δεν κάνω λάθος, 29 Αυγούστου, τριμερή. Την Ελλάδα την εκπροσωπούσε ο Υπουργός Εξωτερικών ο Στεφανόπουλος. Ο Στεφανόπουλος έβαλε τη θέση της Ελλάδας. Δεν άρεσε στους Βρετανούς αυτή. Οι Βρετανοί έβαλαν τους Τούρκους να διεκδικούν και αυτοί πράγματα για να εξισορροπήσουν, και στις 6 Σεπτεμβρίου έφεραν οι Βρετανοί την πρότασή τους. Την ίδια μέρα όμως τι είχε γίνει? Κρατήστε τα αυτά. Στην Τουρκία, με την είσοδο της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ, δημιουργήθηκε η Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου, Özel Harp Dairesi, στην Άγκυρα, μεσοτυχία με τη Τζάσματ. Τζάσματ ήταν η στρατιωτική επιτροπή στην Τουρκία. Τζάσματ ήταν στην Ελλάδα της Αμερικής. Μεσοτυχία. Αυτή λοιπόν η Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου χρηματοδοτείται από τη CIA. Γι' αυτό όταν το 1975 μπήκε το εμπάργο, με πρωτοβουλία του Σαρμπάνη και του αλλού του γίγαντα, μου διαφεύγει το όνομά του τώρα, αυτή η υπηρεσία έμεινε χωρίς λεφτά, διότι δεν μπορούσαν πλέον να χρηματοδοτήσουν το Özel Harp Dairesi, και πήγανε μια εντολή στον Ετσεβί, τον Πρωθυπουργό, να εγκρίνει τον προϋπολογισμό αυτής της υπηρεσίας. Λέει, ποια υπηρεσία είναι αυτή? Δεν γνώριζε ούτε ο Πρωθυπουργός την ύπαρξή της. Ήταν αυτή η υπηρεσία λοιπόν, ανέλαβε τότε την ημέρα που θα παρουσίαζαν οι Άγγλοι την πρότασή τους για το Κυπριακό, να κάνουν την εξής προβοκάτσια. Δηλαδή, ανέθεσαν, υπήρχε ένας υπάλληλος στο τουρκικό προξενείο της Θεσσαλονίκης, ο Χασάν Ουτσάρ, ο οποίος έβαλε έναν δυτικοθρακιώτη μουσουλμάνο, Έλληνα μουσουλμάνο της ελληνικής Θράκης, του έδωσε μια βόμβα και είπε βάλτε στο σπίτι, στο υποτιθέμενο σπίτι του Μουσταφά Κεμάλ, γιατί δεν ήταν το σπίτι του. Έζησε εκεί για μερικά χρόνια. Πήγε λοιπόν ο Οκτάεγγιν, 21 ετών τότε, φοιτητής με υποτροφή από την Τουρκία, πήγε και έβαλε την βόμβα. Ταυτοχρόνως είχαν προετοιμάσει, είχαν εκτυπώσει την εφημερίδα, πάνω από 200.000 αντίτυπα, και είχαν προετοιμάσει εδώ, είχα κάποια στιγμή σε ηλικία 95 ετών, η εκπρόσωπος τύπου γυναίκα της τουρκικής πρεσβείας, είχε πει, είχα έτοιμο, λέει, την ψεύτικη έκθεση για το θέμα. Να το στείλω σαν δελτίο τύπου, δηλαδή στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, που μιλούσε για σοβαρές ζημιές στο σπίτι του Μουσταφά Κεμάλ. Υπόψη ότι η βόμβα ήταν μικρής ισχύως, δεν έκανε τίποτα, απλά έσκασε, ή έπρεπε να επικαλεστούν αυτή τη βόμβα για να γίνει τι? Είχαν στήσει λοιπόν η διοίκηση Ορθοδόξου Πολέμου με λεφτά των συμμάχων μας, εντάξει, μην τα ξεχνάμε αυτά, είχαν στήσει την προβοκάτσια, είχαν προετοιμάσει μέρες πριν τα σπίτια και τις επιχειρήσεις, εργοστάσια, καταστήματα, βιοτεχνίες των Ελλήνων, έβαζαν σταυρό, έκαναν τις απαραίτητες αναγνωρίσεις, μην πάνε και κάψουν και κάποια που δεν έπρεπε ή λαιλατίσουν. Έφεραν λοιπόν παραστρατιωτικούς αυτής της υπηρεσίας, του Özel Harp Dairesi, γιατί αυτή ήταν η υπηρεσία που διατηρούσε και κρύπτες αλλά και δίκτυο ανθρώπινων πόρων, οι οποίοι μέσα από αυτές τις κρύπτες θα έπαιρναν όπλα, πυρομαχικά και χρυσές λίρες για να κάνουν αντάρτικο σε περίπτωση που η Τουρκία και η Ελλάδα, αντίστοιχη διαδικασία υπήρχε στην Ελλάδα και υπηρεσία, να κάνουν αντάρτικο εναντίον του κομμουνισμού. Αυτούς λοιπόν τους έφεραν και με εντολές και οδηγίες να κάνουν αυτά που επακολούθησαν. Άρα σκάει η βόμβα,
φεύγει από την τουρκική πρεσβεία το σήμα με τις μεγάλες ζημιές και τα λοιπά, κυκλοφορεί η εφημερίδα που είχε προεκτυπωθεί, χέρι-χέρι δωρεάν φυσικά, και έρχονται τα στίφη των παρακρατικών και πέφτουν πάνω στα σπίτια, τις εκκλησίες, τις περιουσίες, τα εργοστάσια των Ελλήνων και λαιλατούν, βανδαλίζουν τον ελληνισμό της πόλης. Αυτό γίνεται τη νύχτα των Κρυστάλλων, 6 προς 7 Σεπτεμβρίου του 1955. Τώρα, το τι έγινε στην Κωνσταντινούπολη. Ανέσκαψαν μέχρι και τους τάφους των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Από αυτά τα ξέρετε, υπήρχαν τάφοι εκεί, πατριαρχικοί και τα λοιπά. Μέχρι και τους τάφους. Οι απώλειες της ελληνικής κοινότητας της Κωνσταντινούπολης έκαναν αλητίες και αθλιότητες και σε κάποιους Έλληνες της Σμύρνης, ακόμα και στους αξιωματικούς τους Έλληνες που υπηρετούσαν στο στρατηγείο της Σμύρνης και στις γυναίκες τους έκαναν αθλιότητες. Θυμάμαι στη Σμύρνη είχα δει την έκθεση για αυτό το θέμα. Και ο απολογισμός, ο μαύρος απολογισμός. Λοιπόν, ο απολογισμός δεν είναι ακριβής, διότι ποιος θα πηγαίνει να πει ότι βιάστηκε η γυναίκα μου. Αλλά προσέξτε, 16 νεκροί Έλληνες, 32 βαριά τραυματίες, σκοτώθηκε ένας Αρμένιος, δηλωμένα βιάστηκαν 12 Ελληνίδες, αδιευκρίνιστος αριθμός ανδρών υπέστησαν βίαιη περιτομή, τους έκανα περιτομή δηλαδή. Ανάμεσα σε αυτούς μάλιστα ήταν και πολλοί ιερείς, σύμφωνα με τον γνωστό Τούρκο συγγραφέα Αζίζ Νεσίν, τον Αλεβίτη. Αξιωματικός απόστατος του τουρκικού στρατού, Αλεβίτες, δημοκράτες, μια καταπληκτική φυσιογνωμία. Επιπλέον καταστράφηκαν 4.348 εμπορικά καταστήματα, 110 ξενοδοχεία, 27 φαρμακεία, 23 σχολεία, 21 εργοστάσια, 73 εκκλησίες. Συνολικά ζημιές μικρές ή μεγάλες προκρίθηκαν στο 90% των εκκλησιών. Περίπου 1.000 σπίτια Ελλήνων, όλα ελληνικής ιδιοκτησίας όσα είπαμε. Το οικονομικό κόστος των ζημιών ανήλθε σε 150 εκατομμύρια δολάρια της εποχής. Σύμφωνα με διεθνείς οργανισμούς, ενώ σύμφωνα με την ελληνική κυβέρνηση σε 500.000 δολάρια. Λοιπόν, έκαψαν το περίπτερο της το ελληνικό περίπτερο στη Διεθνή Έκθεση της Σμύρνης. Κατέστρεψαν ένα εκκλησάκι που είχαμε της Αγίας Φωτεινής στη Σμύρνη. Λαιλάτισαν τα σπίτια Ελλήνων στρατιωτικών που υπηρετούσαν στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ. Σύλλησαν τάφους. Λοιπόν, για όλα αυτά, όχι, δεν πλήρωσε τίποτα η Τουρκία. Εξ όσων γνωρίζω, αν και εκτός και αν έγινε κάτι. Ήταν το δεύτερο ισχυρό χτύπημα που δέχτηκε ο ελληνισμός Κωνσταντινούπολης. Γιατί έγιναν όλα αυτά? Για να πάρει το μήνυμα η Αθήνα, οι Άγγλοι το έκαναν και έβαλαν τους βάρβαρους. Για να πάρει το μήνυμα η Αθήνα να μην πιέζει στο Κυπριακό. Σου λέει θα σου βρω κι άλλα. Οι Τούρκοι το υποφελήθηκαν. Το πρώτο χτύπημα έγινε με το Βαρλίκ Βεργισί, το φόρο περιουσίας του 1942. Το δεύτερο ήταν σαν σήμερα το 1955 και το τρίτο το 1964 με τις απελάσεις και το 1974 με την... Ποιος θα κάνει στην Τουρκία να φοβάται μήπως του διάσουν το παιδί ή το κορίτσι? Έφυγαν. Ποιος θα καθίσει, για πέστε μου. Αυτά λοιπόν. Συνελήφθησαν από τις ελληνικές αρχές και ο Τούρκος που υπηρετούσε το προξενείο και ο φοιτητής. Υπάρχουν ντοκουμέντα. Οι Άγγλοι πίεζαν τον Καραμαλή τότε να τον αποφυλακίσει. Έχουν κρατεί και πρακτικά. Ο Καραμαλής λέει πώς να τον αποφυλακίσει, ο δικαστής είναι άτεγκτος. Τελικά άλλαξε ο δικαστής, τον αποφυλάκησαν, 9 μήνες έκασε στη φυλακή νομίζω. Ο φοιτητής 21 ετών, Οκτάι Εγκίν, τον αποφυλάκησαν, τον έβαλαν σε ένα πορτ μπαγκάζ, έφυγε με υποτίθεται δέσμευση να μην απομακρυνθεί από τη χώρα. Τον έβαλαν σε ένα διπλωματικό αυτοκίνητο στο πορτ μπαγκάζ, τον πήγαν στην Τουρκία και μετά αυτός έγινε άνθρωπος του βαθέως κράτους, έφτασε να υπηρετήσει και ως νομάρχης στον Εύσεχυρ της Καπαδοκίας, αυτός που είχε χορηγήσει το πράσινο διαβατήριο στον αρχιμαφιόζο Αμπτουλάχ Τσατλή, δολοφόνο και αρχιμαφιόζο. Ορίστε, τι άλλο θέλετε να σας πω? Τι άλλο θέλετε να σας πω? Αυτοί
είναι η ιστορία της λαιλασίας και του βανδαλισμού των βαρβαρατήτων εις βάρος της ελληνικής κοινότητας της Κωνσταντινούπολης από το τουρκικό κράτος. Επειδή δεν θέλω να δημιουργούνται λανθασμένες εντυπώσεις με δική μου ευθύνη. Χθες σας διάβασα επιλέξει τι είπε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ο κύριος Μαρινάκης, ότι δεν στείλαμε. Προσέξτε, επιλέξει, αλλά αυτή ήταν η δεύτερη αναφορά του. Στους πολιτικούς συντάκτες είχε πει άλλα πράγματα. Δεν στείλαμε, είπε, στην γιορτή της νίκης. Χωρίς να πει, είπε όμως σας τα είπα, λέει, στους πολιτικούς συντάκτες. Εμείς στείλαμε, λέει, στη γιορτή των ενόπλων δυνάμεων. Προσέξτε, όντως η γιορτή της νίκης είναι ταυτισμένη με τη γιορτή των ενόπλων δυνάμεων της Τουρκίας. Αλλά έστω και σε αυτήν την γελία δικαιολογία να πιστέψουμε, λέει αυτό έγραφε στην πρόσκληση. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε τι είναι, δηλαδή επειδή έγραφα στην πρόσκληση η ημέρα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, δεν ξέρουμε ότι είναι ταυτισμένη με την ημέρα της νίκης. Και εν πάση περιπτώσει, μπήκε ο υποστράτηγος που είναι σε κρίσιμη θέση στο Γέθα και είδε πίσω υπήρχε μία εκτύπωση μεγάλη, πιο πάνω από το ύψος, το που έγραφε Ζαφέρ Γκιουνού, ημέρα της νίκης. Μόλις τότε αυτό δεν έφυγε. Για να δούμε λοιπόν τι είπε, τι απάντησε σε ερώτηση του κυρίου Μουρελάτου, του δημοσιογράφου, ο οποίος ρώτησε: κύριε εκπρόσωπε, υπάρχουν αντιδράσεις ακόμα 2 μέρες μετά από την παρουσία Έλληνα αξιωματικού των ενόπλων δυνάμεων στη γιορτή που έκανε η τουρκική ηγεσία για την ημέρα της νίκης. Αν έχετε κάποιο σχόλιο από αυτού και αν έχετε κάποιο σχόλιο για την προσπάθεια προσέγγισης που κάνει ο Τούρκος πρόεδρος στην Αίγυπτο. Είχαμε και μια συνάντηση χθες με τον κύριο Σίση να μεταβαίνει στην Άγκυρα. Πώς αντιμετωπίζει η Αθήνα αυτό το νέο που φαίνεται να διαμορφώνεται στην Ανατολική Μεσόγειο? Μαρινάκης, ξεκινώ από το δεύτερο ερώτημά σας, γιατί το πρώτο το έχω απαντήσει αρκετές φορές τις τελευταίες ημέρες. Δεν θα αποφύγω να το απαντήσω ξανά. Είναι δεδομένα εξαιρετικές οι σχέσεις της Ελλάδας με την Αίγυπτο και είναι προφανές ότι αυτές δεν ετεροκαθορίζονται, λες εσύ. Δηλαδή, αν πάει η Αίγυπτος να οριοθετήσει με την Τουρκία, δεν επηρεάζει τις σχέσεις της Ελλάδας με την Αίγυπτο? Τι είναι αυτά, πού τα βρήκατε αυτά και τα λέτε? Πώς δεν ετεροκαθορίζονται? Απολύτως ετεροκαθορίζονται. Ό,τι κάνει η Αίγυπτος με την Τουρκία επηρεάζει άμεσα τις σχέσεις της Ελλάδας με την Αίγυπτο. Πού τα βρήκατε αυτά, ποιο σχολείο βγάλατε? Ήταν, είναι και παραμένουν εξαιρετικές οι σχέσεις Ελλάδας-Αιγύπτου και μάλιστα η χώρα μας τα τελευταία χρόνια με τις συμφωνίες τις οποίες έχει συνάψει και με την εικόνα που δείχνει στο εξωτερικό είναι πολύ περισσότερο ενισχυμένη σε όλα τα επίπεδα. Όταν πας με την Τουρκία, θα πάει και ο άλλος με την Τουρκία και θα δεις ότι δεν είναι έτσι. Τις συμφωνίες που έκανε η Ελλάδα τις ακύρωσε μόνη της με τα κόλπα που κάνει με την Τουρκία. Τώρα ως προς το πρώτο ερώτημα, την παρουσία του υποστρατήγου στην τουρκική πρεσβεία. Επειδή κάποιοι επανέρχονται σε μια επικίνδυνη ατζέντα για τη χώρα, επικίνδυνες είναι οι πράξεις που κάνετε για τη χώρα, όχι αυτοί που τις καταδεικνύουν και τις αναδεικνύουν. Άλλο πράγμα η σφοδρή κριτική, είναι άλλο πράγμα η σκληρή κριτική σε μια κυβέρνηση, όταν σε αυτό μπαίνουν ζητήματα που προσπαθούν να φτιάξουν ένα αφήγημα υποχωρητικότητας, χωρίς να πατάνε στην πραγματικότητα, τότε αυτό δεν είναι στην ευρύτερη συζήτηση της αντιπολίτευσης ή της κριτικής στην κυβέρνηση, αλλά μπαίνει στη σφαίρα άλλων θεμάτων. Η εκδήλωση στην τουρκική πρεσβεία, όπως αναφέρεται ρητά στην επίσημη πρόσκληση, σύμφωνα και με τα επίσημα στοιχεία της τουρκικής πρεσβείας στην Αθήνα, η οποία απεστάλλει από τον Τούρκο πρέσβη και τον Τούρκο ακόλουθο άμυνας, αφορούσε την ημέρα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Αναφέρεται χαρακτηριστικά Turkish Armed Forces Day και όχι σε ημέρα νίκης, όπως αναφέρεται στο δημοσίευμα. Άρα είναι ανακριβές δεδομένο. Άρα ένα ανακριβές δεδομένο είναι αυτό. Καλά, εσείς δεν ξέρετε ότι ταυτίζεται. Επειδή γράφει ο Τούρκος μόνον αυτό για να σε γελάσει, εσύ έπρεπε να τη ρουφήξεις? Πάμε τώρα. Σε αυτή λοιπόν ακριβώς την εκδήλωση παρέστη Έλληνας υποστράτηγος του στρατού Ξηράς και όχι σε εκδήλωση για την ημέρα της νίκης όπως γράφεται. Δεν γράφεται. Φωτογραφήθηκε μπροστά σε πίνακα που γράφει Ζαφέρ Γκιουνού, ημέρα της νίκης. Δεν το γράφουν άλλοι. Ο ίδιος εξετέθη φωτογραφήθηκε μπροστά στην επιγραφή που λέει ημέρα της νίκης. Το έχουμε διαψεύσει πάρα πολλές φορές. Τι να διαψεύσεις? Η αλήθεια δεν διαψεύδεται, απλώς ψεύδεσαι εσύ.
στην οποία η χώρα μας καταπάγει τακτική, όπως είναι αυτονόητο, δεν εκπροσωπείται, ούτε στέλνει εκπρόσωπο, ούτε πρόκειται να στείλει εκπρόσωπο. Είναι αυτό που είπα χθες. Αυτός που έστειλες τι είναι? Πού πήγε αυτός, αφού η γιορτή της νίκης πήγε? Έχουμε και φωτογραφικό υλικό. Το ίδιο ισχύει και για τις προηγούμενες από εμάς κυβερνήσεις και φαντάζομαι αυτό θα συνεχιστεί και στο μέλλον. Δεν θα στέλνουμε δηλαδή. Να πω επίσης, γιατί ζήτησα σχετική ενημέρωση από τον καθήλιο αρμόδιο Υπουργείο, από το Δένδια, ότι δεν είναι η πρώτη φορά που στέλνουμε. Λέει, ξαναστήλαμε το 17, το 18, το 19, το 20 και το 21 λόγω του κορονοϊού δεν έγινε, το 22 και το 23. Συγχαρητήρια. Και το παραδέχεστε κιόλας, έτσι. Απλά τότε δεν υπήρχε φωτογραφία. Ο εξευτελισμός ξεκίνησε από το 17. Από πού αλλού? Για δείτε και ποιοι ήταν τότε στο Υπουργείο, για να καταλάβετε, και ποιοι ήταν στην κυβέρνηση. Και συνεχίζουν και αυτοί το λάθος. Άκου τώρα τι λέει. Ακούστε ανοησία. Αντίστοιχα και αυτό είναι ένα δεδομένο το οποίο μας έδωσε το αρμόδιο Υπουργείο. Η παρουσία στην εκδήλωση για την ημέρα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων στην Αθήνα έγινε στο πλαίσιο της αμοιβαιότητας. Γιατί κάνουμε εμείς εκδήλωση για την ημέρα των ενόπλων δυνάμεων στην Τουρκία? Κάνουν τώρα στρεψοδικία. Αυτά είναι τα δικηγορίστικα του Δένδια. Κατά τον εορτασμό της εθνικής μας επετείου το 1821 στην πρεσβεία της Ελλάδας στην Άγκυρα, τώρα λέει που προηγήθηκε το 24, παραβρέθηκε πολεμιλής αντιπροσωπεία των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Τι σχέση έχει αυτό? Άλλο εθνική γιορτή, άλλο η ημέρα της νίκης που ταυτίζεται με την ημέρα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. 25 Μαρτίου δεν γιορτάζουν ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Ποια αμοιβαιότητα λοιπόν? Γιατί λέτε ψέματα και παραπλανείτε τον ελληνικό λαό? Και λέει εμείς δεν και τα λοιπά. Αυτά λοιπόν, ήθελα να βάλω τα πράγματα στη θέση τους. Θα πάμε τώρα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα πραγματικά. Επειδή έρχεται στην επιφάνεια, στο προσκήνιο, υπάρχει πιθανότητα η Τουρκία με την Αίγυπτο να συζητήσουν το θέμα της οριοθέτησης, αν και στη συμφωνία που υπογράψαμε εμείς με την Αίγυπτο υπάρχει άρθρο που λέει εάν η μία από τις δύο χώρες θελήσει να οριοθετήσει με τρίτη χώρα πρέπει να ενημερώσει την άλλη. Θα μας ενημερώσουν. Επειδή λοιπόν είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα, θα ήθελα να κατέγραψα σήμερα δίκηνα άρθρο το ιστορικό αυτό της οριοθέτησης της Ελλάδας με την Κύπρο. Πότε ήρθε στο προσκήνιο, γιατί δεν έγινε και τι ακολούθησε. Είναι η αυτοπαγίδευση της Ελλάδας λοιπόν. Έτος 2003. Η κυβέρνηση του κόμματος δικαιοσύνης, του ΑΚΕΠ, στην Τουρκία, έχει αναλάβει τα ενία της διακυβέρνησης της χώρας τον Νοέμβριο του 2002, με πρωθυπουργό τον Αμπτουρά Γκιούλ. Γιατί? Διότι ο Ερντογάν ήταν σε απαγόρευση του εκλέγει και εκλέγεστε. Μέχρι το Μάρτιο του 2003, τότε ψήφισαν ένα νόμο και τελικά το επιτράπηκε, συνηγόρησε και αντιπολίτευση και ανέλαβε ο Ερντογάν. Ήταν τότε λοιπόν που η κυβέρνηση, το Μάρτιο του 2003 ανέλαβε ο Ερντογάν, ήταν τότε που η Ισλαμική κυβέρνηση προσπαθούσε να βρει τα βήματά της, ενώ από την άλλη πλευρά το κεμαλικό βαθύ κράτος προσπαθούσε να βρει τρόπους για την υπονόμευσή της. Έχει σημασία αυτό. Το ίδιο διάστημα αναλάμβανε πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος, δηλαδή Μάρτιο ανέλαβε ο Ερντογάν, 28 Φεβρουαρίου, τελευταία μέρα δηλαδή, ανέλαβε ο Τάσος Παπαδόπουλος, ο οποίος επιτάχυνε τις διαδικασίες που είχαν ξεκινήσει από τον αείμνηστο Γλάφκο Κληρίδη για την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Κυπριακής Δημοκρατίας με την Αίγυπτο του Χόσνι Μουμπάρακ. Όσο προχωρούσαν οι συνομιλίες Κύπρο-Αιγύπτου, η κυβέρνηση του Κώστα Σιμίτη ζήτησε από την Κύπρο άκουσον να μην προχωρήσει σε πλήρη οριοθέτηση με την Αίγυπτο, γιατί έτσι θα φανούν τα δικαιώματα του συμπλέγματος του Καστελορίζου. Συγκεκριμένα, ο τότε πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης ζήτησε από την κυβέρνηση Κληρίδη, αυτά γίνονται επί Κληρίδη, να περιορίσει την οριοθέτηση της ΑΟΣ της με την Αίγυπτο κατά 4 ναυτικά μίλια ανατολικά, να τραβήξει το σημείο κατά 4 ναυτικά μίλια ανατολικά, για να μην υπάρχει, εφάπτεται η ΑΟΣ της Ελλάδας
από την στρογγύλη με την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, με το σημείο που οριοθέτησε η Κύπρος με την Αίγυπτο. Σύμφωνα με τον Κώστα Βενιζέλο της εφημερίδας Φιλελεύθερος Κύπρου, εισαγωγικά, εκείνο όμως που ελάχιστοι γνωρίζουν είναι ότι παλιότερα κάθε φορά που διεξάγονταν συζητήσεις για την οριοθέτηση της ΑΟΣ ανάμεσα στην Ελλάδα και την Αίγυπτο, οι Αιγύπτιοι αντιπρότειναν στην ελληνική αντιπροσωπεία: κάντε εσείς πρώτα οριοθέτηση ΑΟΣ με την Κύπρο και μετά θα ακολουθήσουμε εμείς. Δηλαδή, οι Αιγύπτιοι μας έλεγαν: εσείς τι θέλετε να πάρω εγώ το βάρος να με βαράει η Τουρκία? Κάνε εσύ με την Κύπρο, και αφού κάνεις με την Κύπρο και αποκλείεις την Τουρκία, έρχομαι εγώ να οριοθετήσω. Αλλά τι έκανε ο κύριος Σιμίτης και ο κύριος ΓΑΠ, Γιώργος Παπανδρέου? Όχι, πέρα, δεν θέλουμε προβλήματα. Πέρα, 14 μίλια πέρα, για να κοίται μακράν η Κύπρος. Δείτε εδώ, αυτοκτονία δείτε. Έτσι η Κυπριακή Δημοκρατία προχώρησε στην καταπέτηση του διδήμου Σιμίτη Παπανδρέου, κολοβή οριοθέτηση με την Αίγυπτο, αφαιρώντας από την Ελλάδα ένα ισχυρότατο έρισμα που θα ετύχανε της έγκρισης και του Καΐρου. Το 2007, με την υποστήριξη του Υπουργείου Παιδείας και Επιστημών της Ισπανίας, οι καθηγητές Χουάν Λουίς Σοάρες Ντε Βιβέρο και Χουάν Κάρλος Ροντρίγκες Ματέος, τι γίνεται παιδιά, 5 ονόματα έχουν αυτοί, του Πανεπιστήμιου της Σεβίλης, εξέδωσαν τον Άτλαντα των Ευρωπαϊκών Θαλασσών και Ωκεανών, στον οποίο εμφανίζονται με αναλυτικούς χάρτες και γραφήματα τα όρια των ΑΟΣ των 27 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτόν τον χάρτη, που είναι πλέον γνωστός ως χάρτης της Σεβίλης, η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν κοινά σύνορα στην ΑΟΣ. Διότι οι Ισπανοί, οι Έλληνες αρνούνται, οι Ισπανοί μας αναγνωρίζουν το δικαίωμα. Χάραξαν την ΑΟΣ με βάση το διεθνές δίκαιο. Τι προβλέπει το διεθνές δίκαιο? Δεν πήγε κανένας Έλληνας να τους πει από την Κύπρο ή από την Ελλάδα κάντε το έτσι. Το 2011 ο τότε Υπουργός Ενέργειας Γιάννης Μανιάτης έφερε στη Βουλή προς ψήφιση τον νόμο 4001 το 2011, στην παράγραφο 1 του άρθρου 156 του οποίου νόμου αναφέρονται τα εξής: ελήψη συμφωνίας οριοθέτησης με γειτονικά κράτη, των οποίων οι ακτές είναι παρακείμενες ή αντικείμενες με τις ελληνικές ακτές, το εξωτερικό όριο της υφαλοκρηπίδας και της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, αφής αυτή κηρυχθεί, είναι η μέση γραμμή, κάθε σημείο της οποίας απέχει ίση απόσταση από τα εγκύτερα σημεία των γραμμών βάσης, τόσο των υπηρωτικών όσο και των νησιωτικών, από τις οποίες μετράται το εύρος της αιγιαλίτιδας ζώνης. Δηλαδή στην ουσία, ο νόμος Μανιάτη, όσον αφορά την οριοθέτηση της ΑΟΣ, εφάρμοζε το χάρτη της Σεβίλης, αφού όριζε ότι το εξωτερικό όριο της υφαλοκρηπίδας κτλ. Μετά το 2011, όσο τα χρόνια περνούσαν και όσο ο Ερντογάν σταθεροποιούνταν στην εξουσία, τόσο αυξανόταν ο φόβος στην Τουρκία ότι η Ελλάδα θα προχωρήσει στην οριοθέτηση της ΑΟΣ με την Κύπρο, κάτι που οι επιτελείς του τουρκικού πολεμικού ναυτικού θεωρούσαν καταστροφικό για τα συμφέροντα της Τουρκίας. Για να αποτρέψουν λοιπόν μια τέτοια εξέλιξη, οι Τούρκοι επιτελείς του τουρκικού πολεμικού ναυτικού επεξεργάστηκαν το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, θεμέλιος λίθος του οποίου είναι η οριοθέτηση ΑΟΣ Τουρκίας-Λιβύης. Τελικά οι Τούρκοι επιτελείς, τα τέλη του 2018, έπεισαν τον Ερντογάν να ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με την κυβέρνηση της Τρίπολης της Λιβύης του Σαράζ για την υπογραφή συμφωνίας οριοθέτησης. Ορισμένοι δημοσιολογούντες, μεταξύ των οποίων και ο Μιλών, προειδοποιήσαμε δημοσίως και εγκαίρως από τις αρχές του 2019 για τον κίνδυνο υπογραφής της συγκεκριμένης συμφωνίας. Και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που ακολούθησε ολιγόρησαν, δεν έσπευσαν να οριοθετήσουν ΑΟΣ με την Κύπρο, διευκολύνοντας έτσι με τη στάση τους, με την ολιγορία τους, την υπογραφή του λεγόμενου τουρκολιβικού μνημονίου τον Νοέμβριο του 2019. Για να γίνει κατανοητό τι ακριβώς έγινε, η Ελλάδα φοβήθηκε να οριοθετήσει ΑΟΣ με την Κύπρο,
με βάση το διεθνές δίκαιο, αφήνοντας την πόρτα ορθάνυχτη στην Τουρκία να οριοθετήσει ΑΟΣ με τη Λιβύη ερήμην του διεθνούς δικαίου, δημιουργώντας ίσως το σοβαρότερο πρόβλημα εξωτερικής πολιτικής για τη χώρα μας, αφού το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο αποτελεί το θεμέλιο λίθο της γαλάζιας πατρίδας. Όσο για την αντίδραση της Ελλάδας, απέλασε τον πρέσβη της Λιβύης, που ήταν το υποχείριο της Άγκυρας, αλλά όχι τον Τούρκο πρέσβη, η χώρα του οποίου ήταν ο πρωταγωνιστής της υπογραφής της συμφωνίας. Δηλαδή, χτυπήσαμε το σαμάρι αντί το γάιδαρο, που λέει ο λαός μας. Η συνέχεια είναι καταστροφική. Υπογράψαμε μια κολωδή και επιζήμια για τα εθνικά μας συμφέροντα συμφωνία οριοθέτησης με την Αίγυπτο, που αφήνει διάπλατα ανοιχτή την πόρτα να οριοθετήσει η Τουρκία ΑΟΣ με την Αίγυπτο, αποκόπτοντας την Ελλάδα από την Κύπρο. Και μετά ήρθε η επίσκεψη Σίση στην Άγκυρα. Έτσι αυτοπαγιδεύονται οι χώρες. Case study, που λένε και οι Αγγλοσάξονες. Πέστε μου λοιπόν τώρα, πώς να κρίνει κανείς τη στάση αυτού του κράτους? Να μας ζητάνε οι Κύπροι, ελάτε. Να μας λένε οι Αιγύπτιοι, εσείς υπογράψτε με την Κύπρο, μη φάγω το ξύλο από την Τουρκία, φάτε εσείς τις αντιδράσεις και μετά υπογράφω κι εγώ. Υπογράφει η Κύπρος με την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος δέχεται την πλήρη επίρρεια στη συμφωνία με την Κύπρο του συμπλέγματος Καστελορίζου. Γιατί? Διότι δέχεται να είναι το σημείο στο οποίο θα ανταμώσει, θα είναι το τριεθνές Ελλάδα, Κύπρος, Αίγυπτος. Και η Ελλάδα παρεμβαίνει και λέει πάρτε το 14 μίλια πιο πέρα. Καταλάβατε? Λοιπόν, πάμε στα υπόλοιπα θέματα τώρα. Πάμε στο περίφημο καλώδιο. Αυτό για το οποίο έγινε αυτό που συνέβη στην Κάσο. Θα δούμε. Αποφασίστηκε, κάποιοι το πρότειναν επιχειρηματίες, ήταν μια ιδέα, το υιοθέτησε και η κυβέρνηση Κυπριακής Δημοκρατίας και η κυβέρνηση Ελληνικής Δημοκρατίας και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το στηρίζει, θα δώσει και πολλά λεφτά, νομίζω 600 εκατομμύρια παραπάνω. Άρα την πολιτική απόφαση την πήραν. Συγγνώμη, όταν πήραν την πολιτική απόφαση, δεν γνώριζαν ότι η Τουρκία θα αντιδράσει? Η Τουρκία αντιδρά παράνομα, έτσι, δεν έχει καμία σχέση με το διεθνές δίκαιο αυτό που κάνει η Τουρκία. Αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή ξέρουμε ποια είναι η Τουρκία, ξέρουμε ότι θα αντιδράσει. Γιατί ζητάει η Ελλάδα από την πληγωμένη Κύπρο να αναλάβει αυτή τον κίνδυνο της γεωπολιτικής εμπλοκής? Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να αρχίσουμε διότι αυτό δεν μπορεί να γίνει σε μια μέρα, θα αρχίσουμε να ποντίζουμε καλώδιο από την Κρήτη να φτάσει στην Κάσο και από την Κάσο να πάει προς την Πάφο. Και μόλις βγούμε προς τα έξω, η Τουρκία μπορεί να κάνει κανένα κόλπο και θα έχει ποντιστεί καλώδιο και κάποιος πρέπει να πληρώσει το λογαριασμό. Και ζητάμε εμείς να το πληρώσουν οι Κύπροι, οι καταναλωτές της Κύπρου. Δηλαδή, το γεγονός ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να επιβάλλει το διεθνές δίκαιο, διότι τι λέει το διεθνές δίκαιο? Το διεθνές δίκαιο λέει ότι έστω κι αν δεχθούμε, που δεν το δεχόμαστε, έστω ότι αυτή η αποκλειστική οικονομική ζώνη είναι της Τουρκίας, δεν έχει δικαίωμα να απαγορεύσει. Τι έχει δικαίωμα, εάν είναι δικό της, δική της δικαιοδοσία, τι έχει δικαίωμα να κάνει και τι επιδιώκει? Αυτό επιδιώκει και αυτό κέρδισε στην Κάσο κατά την άποψή μου. Δεν μπορεί να τα απαγορεύσει, αλλά μπορεί να ζητάει για να κάνεις έρευνηση και πόντιση, θα ζητάς από μένα να δεσμεύω την περιοχή, Ναύτεξ δηλαδή, που αν δεχθούμε κάτι τέτοιο, που το δεχθήκαμε στην Κάσο, θα σας πω τι λένε άλλοι, τότε αυτά μπαίνουν σε ένα φάκελο, όταν ζητάς από την Τουρκία να εκδώσει Ναύτεξ, και όταν έρθει η στιγμή σου λέει μα εσύ μου το αναγνώρισες. Τι θέλεις τώρα? Εν πάση περιπτώσει, ό,τι και να συμβαίνει, δεν μπορεί η Ελλάδα, είναι και ανέντιμο να ρίχνουμε το βάρος, να σηκώσει το βάρος ενδεχόμενης εμπλοκής για γεωπολιτικούς λόγους στην Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν θέλω να σας βάλω σε λεπτομέρειες γιατί έχω ολόκληρο φάκελο για το θέμα. Πάντως
Και σήμερα βγήκε ο Αβέροφ, ο πρώην πρόεδρος του ΔΣ, και λέει: καλά, συγγνώμη ρε παιδιά, με ποια λογική ζητάτε να πληρώσουμε εμείς το κόστος του γεωπολιτικού κινδύνου? Γιατί δεν το αναλαμβάνει η Ελλάδα? Και έχουμε την τρίτη πενταμερή, δηλαδή Ελλάδα, Κύπρος, ΑΔΜΙΕ, η εταιρεία που κάνει το καλώδιο και Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλοι αυτοί θα μαζευτούν για να δούμε πού θα πάει το θέμα. Και ρωτώ, δεν κατάλαβα. Εάν συζητάτε τόσο πολύ για πολιτικό ρίσκο, σημαίνει ότι ήδη έχουμε ιτηθεί. Από πού και ας πούμε? Γιατί δεν πήγατε το θέμα της Κάσου στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Να πείτε, κοιτάξτε κύριοι, εδώ έχουμε ένα καλώδιο και ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, εσείς το στηρίζετε, τώρα στο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων, στο άτυπο που καλέσατε το Φιντάν. Καλέστε τον, αλλά βάλτε και αυτό στην ατζέντα και πες: κύριε Φιντάν, κύριε Υπουργέ Εξωτερικών 25, αυτός εδώ έκανε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Σας τον καταγγέλλω, διότι αυτό το έργο είναι έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ευρωπαϊκών συμφερόντων, και με παράνομο τρόπο, προκλητικό και παράνομο τρόπο, η Τουρκία προσπαθεί να το εμποδίσει. Γιατί δεν το κάνετε? Τι περιμένετε? Και μου φέρνετε το Φιντάν στις Βρυξέλλες με τις ματωμένες του μπότες και τα βρωμερά του χέρια από αίμα Κούρδων και άλλων αγωνιστών. Έχει ευθύνη και αυτός. Και μου το φέρνετε εκεί να είναι και τιμητής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να λέει: εσείς θα χάσετε. Πάρτε με, δώστε Τελωνειακή Ένωση, δώστε δισεκατομμύρια, δώστε βίζες, πάρτε με και όπως είμαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εσείς θα χάσετε. Αυτή δεν είναι εξωτερική πολιτική. Εντάξει, αυτό είναι αυτοκτονία. Διάβασα στη Μιλέτ το άρθρο 2 ακαδημαϊκών, Τούρκων ακαδημαϊκών. Καλά, τι να σας πω τώρα, και ειλικρινά δεν στέκει πουθενά το σκεπτικό τους. Αφορά την οριοθέτηση μεταξύ της Τουρκίας και της Αιγύπτου. Και κατηγορούν την Αίγυπτο γιατί δέχθηκε να οριοθετήσει υπολογίζοντας την Κρήτη και όχι την υπηρετική Ελλάδα. Αν το είχε κάνει αυτό, λέει, θα είχε διπλασιάσει την ΑΟΣ της. Ενώ αν το κάνει με εμάς υπηρετική με υπηρετική, κερδίζει πολλά, και ζητούν στην ουσία να ακυρώσει τις συμφωνίες οριοθέτησης η Αίγυπτος και με την Κύπρο και με την Ελλάδα, για να κερδίσει περισσότερη ΑΟΣ στη λογική της λαιλασίας του πλούτου του άλλου, έτσι. Τι να σας πω τώρα, αν έχω χρόνο να το κρατήσω εδώ να σας το διαβάσω κάποια μέρα για να έχετε άποψη. Επίσης ο Φιντάν πήγε στα Σκόπια και στο Κωσυφοπαίδιο. Και στα Σκόπια και στο Κωσυφοπαίδιο μίλησε για αμυντική συνεργασία. Το καλά, είπε σκέτο Μακεδονία, όταν η Τουρκία ήταν υπόψη ότι ήταν η πρώτη χώρα που αναγνώρισε τα Σκόπια με το όνομα Μακεδονία. Και είχα πει τότε, έπρεπε να γίνει δήλωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, όπως η Τουρκία είναι η πρώτη χώρα που αναγνώρισε τα Σκόπια, έτσι και η Ελλάδα θα είναι η πρώτη χώρα του κόσμου που θα αναγνωρίσει το Κουρδιστάν. Έτσι καταλαβαίνει ο Τούρκος. Τον χαϊδέψατε, μεγάλωσε, και άντε τώρα να τον βάλετε στο μαντρί. Άντε να το βάλετε στο μαντρί. Περικύκλωση λοιπόν από τη Λιβύη, δεν ξέρω τι θα γίνει με την Αίγυπτο, περικύκλωση από την Αλβανία, περικύκλωση από τα Σκόπια, φάει και μια περικύκλωση από το Κωσυφοπαίδιο, φάει και μια περικύκλωση από τα Σκόπια, από την Τουρκία. Και λέει τα διάφορά του εκεί για την Οθωμανική κληρονομιά, και προσέξτε αθλιότητα. Ζητάει από τους Σκοπιανούς να διδάσκονται τη μητρική τους γλώσσα, νομίζω 100.000, 80.000 είναι οι Τούρκοι των Σκοπίων. Σε 20 εκατομμύρια Κούρδους αρνούνται τη διδασκαλία στη μητρική γλώσσα. Δηλαδή το 25% του πληθυσμού. Στο 3% του πληθυσμού ζητάνε δικαίωμα στη διδασκαλία της μητρικής γλώσσας. Καταλάβατε? Λοιπόν, και ένα τελευταίο για την Τουρκία. Διαβάζω ότι υπήρχε μια έκθεση στην κολονία. Οι Τούρκοι εξαγωγείς, λέει ότι 6 εξαγωγείς πλήρωσαν 6 περίπτερα και δεν έδωσε το Γερμανικό Γενικό Προξενείο στην Κωνσταντινούπολη, δεν τους έδωσε βίζα για να επισκεφτούν, έστειλαν τα πράγματά τους και δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα. Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Όλα τα δίκαια τα έχει η Γερμανία, γιατί έστελναν και άλλες φορές υποτίθεται σε επιτροπές, σε τέτοια,
και με διαβατήρια περίεργα και χανόντουσαν αυτοί, δεν γυρνούσαν ποτέ στην Τουρκία, μέσα στη Γερμανία. Και έτσι αυξάνονται και πληθύνονται οι Τούρκοι μέσα στη Γερμανία, που είναι πρόβλημα για τη Γερμανία και το ξέρει, ξύπνησε και το γερμανικό κράτος. Δεκαετίες τώρα τους τα λέγαμε. Θα έρθει η στιγμή που θα αντιληφθείτε ότι αυτά που σας λέμε και σας προειδοποιούμε ότι είναι σωστά. Το αντιλήφθηκαν το 2024. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Ισραήλ. Καλά, τώρα έχει γίνει serial το θέμα της, και λυπάμαι που χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη. Serial προέρχεται από το σειρά, γιατί αφορά και την κατάπαυση του πυρός και την απελευθέρωση των ομήρων και των κρατουμένων. Είναι ένα ζήτημα πέραν των άλλων και ανθρωπιστικό, θα έλεγα κυρίως ανθρωπιστικό, αλλά αφορά και την ειρήνη. Έχουμε αντιφατικές δηλώσεις συνέχεια. Ο Blinken λέει το 90% στο 90% της συμφωνίας, στο 90% του σχεδίου έχει επιτευχθεί συμφωνία. Έχει μείνει το 10%. Και έρχεται ο Νετανιάχου, το απορρίπτει, το διαψεύδει, το ίδιο και η Χαμάς κατά κάποιο τρόπο, λέει ο Blinken που ήταν στην IT. Καταρχάς είπε ότι εγώ δεν θέλω να ξαναείμαι υπουργός εξωτερικών, αν κερδίσει η Χάρις. Ο άνθρωπος απήδησε, γιατί είναι όντως πολύ δύσκολη αυτή. Λοιπόν, επανέλαβε την εκτίμηση της κυβέρνησής του από την IT ο Blinken ότι τα ζητήματα που εκκρεμούν έχουν διευθετηθεί κατά το 90%. Επαφίεται στα δύο μέρη να καταλήξουν σε συμφωνία για τα εναπομείναντα ζητήματα. Πιστεύω ότι βρισκόμαστε κοντά στην εξασφάλιση συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός. Κάθε ημέρα που περνάει χωρίς να έχει οριστικοποιηθεί, χωρίς τα μέλη να λένε ναι, τελεία, είναι η μέρα που συμβαίνει κάτι άλλο, που προκαλεί αναβολή και εγείρει κίνδυνο εκτροχιασμού της πολύ εύθραστης κατάστασης. Ο Νετανιάχου μιλώντας στο Fox News. Δεν υπάρχει καμία συμφωνία υποδιαπραγμάτευση. Δυστυχώς είμαστε πολύ μακριά από το να την πετύχουμε. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρώτον, να φέρουμε τους ομήρους πίσω. Δεύτερον, να διατηρήσουμε κόκκινες γραμμές που είναι απαραίτητες για την ασφάλεια και την επιβίωση στο Ισραήλ, και αυτά τα δύο περνούν από τη διατήρηση υπό Ισραηλινό έλεγχο του διαδρόμου της Φιλαδέλφειας, καθώς αυτό θέτει τη Χαμάς υποποίηση, την εμποδίζει να επανεξοπλιστεί και αποτρέπει το να ξαναγίνει η Γάζα ιρανικός θύλακας τρομοκρατίας. Η Χαμάς από την πλευρά της λέει, ναι, εμείς θέλουμε συμφωνία, αυτή που συμφωνήσαμε στις 2 Ιουλίου. Και ήταν Αμερικάνικη και Ισραηλινή συμφωνία, τώρα γιατί τα αλλάζετε? Και έρχονται οι Αμερικανοί, σύμφωνα με το κανάλι 13 το Ισραηλινό, και λένε, παιδιά, δεν μπορούν να μείνουν τα 2 αεροπλανοφόρα τα αμερικανικά επάπειρον εδώ κοντά σας. Εμείς θα φύγουμε. Προειδοποίησαν οι Αμερικανοί τους Ισραηλινούς. Επίσης προειδοποίησαν τον Νετανιάχου να μην αποπέμψει τον Γιώαβ Γκάλαντ, γιατί υπάρχει και σήμερα πρόβλημα στο εσωτερικό της κυβέρνησης. Ο Γιώαβ Γκάλαντ, για παράδειγμα, λέει να φύγουμε από τον διάδρομο της Φιλαδέλφειας για να υπογραφεί συμφωνία και να απελευθερωθούν οι όμηροι. Στα τέλη Αυγούστου ο Υπουργός Άμυνας τον είπε, Λόιτ Όστιν, ύστερα από τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ισραηλινό ομόλογό του, διέταξε την παράταση της περίοδου παραμονής 2 ομάδων κρούσης αεροπλανοφόρων στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2 αεροπλανοφόρα του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ, το Αμπραάμ Λίνκολν και το Θεόδωρος Ρούσβελτ στη Μέση Ανατολή. Αλλά λέει δεν μπορούμε να μείνουμε επάπειρο. Αυτό είναι και μια πίεση στον Νετανιάχου να υπογράψει. Αυτά είναι εκεί για να τον προστατεύουν από το Ιράν, είπαμε. Ο ΙΕ πάλι λέει ότι 1 εκατομμύριο άνθρωποι, περισσότερο από 1 εκατομμύριο άνθρωποι από τα 2.400 βορειάδες της Γάζας δεν έλαβαν καθόλου επισιτιστική βοήθεια μέσω ανθρωπιστικών οργανώσεων τον Αύγουστο. Λέει ο εκπρόσωπος του οργανισμού, ο Στέφαν Ντιζαρίκ. Επίσης λέει ότι είναι φωνικές οι τακτικές των Ισραηλινών στη Δυτική Όχθη, τις καταγγέλει και αυτές. Απαχώρησαν πάντως οι Ισραηλινές δυνάμεις από τη Τζενίν, όπως μεταδίδει το Παλαιστινιακό πρακτορείο Βάφα. Εκεί σκοτώθηκαν 21 άνθρωποι στη Τζενίν και είχαμε καταστροφές στη Τζενίν και στην Τουλκαρέμ. Τώρα, έχουμε μηνύματα, τα σποραδικά αυτά, ξέρεις, μια πινελιά από το Ιράν. Ανώτατος στρατιωτικός αξιωματούχος του Ιράν δήλωσε ότι
το Ισραήλ δεν πρέπει να αμφιβάλλει για την αποφασιστικότητα του Ιράν να αντεπιτεθεί. Ισραηλινά αεροπλάνα κτύπησαν στόχους στο νότιο Λίβανο, ανάμεσα σε αυτούς και ένα σπίτι στην πόλη Ντάιρα. Την ίδια στιγμή η Χεσβολάχ κτύπησε σε 8 περιοχές, είδα ένα χάρτη που έβαλε που κτύπησε, ανάμεσα σε αυτούς και μία στρατιωτική βάση στο Μπαργκάτ Ρίσα. Ο Εμπραχήμ Αλ Χαλού είναι στρατηγός εν αποστρατεία του στρατού του Λιβάνου και στρατιωτικός εμπειρογνώμονας. Λέει, οι Ιρανικοί άμεσοι πύραυλοι δεν μπορούν να αναχαιτιστούν, να παρακολουθηθούν και να καταστραφούν. Το Ισραήλ παραδέχθηκε ότι οι απώλειες του στρατού έχουν αυξηθεί και ότι η Χεσβολάχ πέτυχε στον συνδυασμένο πόλεμο. Αμερικανοί και Ισραηλοί αξιωματούχοι πραγματοποιούν συναντήσεις για να αποτραπεί ένας ολοκληρωτικός πόλεμος με το Λίβανο. Ισραήλ Χαγιόμ, ο Σινουάρ σχεδιάζει να διαφύγει ο ίδιος και άλλοι ηγέτες της Χαμάς μαζί με Ισραηλινούς ομήρους στο Ιράν. Εντάξει, ο ίδιος να φύγει, πόσο κουβαλάει και δεν ξέρω, υπερβολικό το βρίσκω. Ινστιτούτο Σπουδών Λόουι. Αμερικανικές και ευρωπαϊκές στρατιωτικές συμμαχίες απέτυχαν να αντιπαρατεθούν με τους Ανσαρουλάχ στην Ερυθρά Θάλασσα. Ινστιτούτο Μπρούκινγκ στον ΗΠΑ. Οι Ανσαρουλάχ δεν είναι πράκτορες του Ιράν, μάλλον είναι πιο επικίνδυνοι από το Ιράν και δεν μπορούμε να τους επιβάλλουμε κυρώσεις ή να επηρεάσουμε την κυβέρνησή τους, κρατήστε το αυτό, επειδή δεν έχουν χρήματα σε διεθνείς τράπεζες ή ξένες επενδύσεις, άρα πώς θα τους πιέσουμε. Ο βομβαρδισμός των θέσεών τους από την αεροπορία μας ήταν ανεπιτυχής. Οι Ανσαρουλάχ είναι ένας πολύ δύσκολος εχθρός, έχουν μάθει από προηγούμενους πολέμους και έχουν προσαρμοστεί σε πολεμικές καταστάσεις. Οι Ανσαρουλάχ τώρα, ο Χούθι, ο ηγέτης τους, λέμε στην Αμερική, τη Βρετανία και το Ισραήλ, σας έχουμε εκπλήξεις, περιμένετε. Τι εκπλήξεις, θα δούμε. Παρά το γεγονός ότι το Ισραήλ συνεχίζει να επιμένει στο δικό του έλεγχο στα σύνορα της Γάζας με την Αίγυπτο και την πλήρη καταστροφή της Χαμάς, και η Χαμάς έχει πει ότι εγώ δεν δέχομαι αυτό που πάτε να μου δώσετε, η Αμερική λέει είμαστε κοντά στο 90% και θα δείτε μετά ποιο είναι το σχέδιο, η πρώτη φάση του σχεδίου που λένε ότι έχουμε ετοιμάσει. Η Ορδανία απορρίπτουμε την παρουσία Ισραηλινών δυνάμεων στον άξονα της Φιλαδέλφειας. Αυτή είναι η πρόταση των ΗΠΑ. Προσέξτε, για το πρώτο στάδιο της συμφωνίας. Οι τραυματίες συμπεριλαμβανομένων των μαχητών της Χαμάς θα έχουν τη δυνατότητα να ταξιδέψουν στο εξωτερικό για περαιτέρω θεραπεία. Αρτοποιεία και ιατρικά κέντρα θα ανοίξουν και θα αναπτυχθούν σε όλη τη λωρίδα της Γάζας. Σε όλες τις περιοχές της λωρίδας της Γάζας θα επισκευαστούν υποδομές, ηλεκτρισμός, νερό, αποχέτευση, επικοινωνίες και δρόμοι. Θα υπάρχει ελεύθερη μετακίνηση για τους εσωτερικά εκτοπισμένους στη λωρίδα της Γάζας. Θα μπορείτε να ξαναγυρίσετε όπου θέλετε δηλαδή. Περίπου 60.000 κοντέινερ και περίπου 200.000 σκηνές θα μεταφερθούν στη λωρίδα της Γάζας ως προσωρινή λύση. Οι εσωτερικά εκτοπισμένοι πολίτες της Γάζας θα έχουν ελεύθερη μετακίνηση και πρόσβαση στα κεντρικά γραφεία των Ηνωμένων Εθνών και άλλων ανθρωπιστικών οργανώσεων σε όλες τις περιοχές της λωρίδας της Γάζας. Η UNICEF λέει 50.000 παιδιά υποφέρουν από σοβαρό υποσιτισμό και πρέπει άμεσα να τους γίνει θεραπεία. Ενώ ήταν καθιερωμένες κάθε Σάββατο να γίνονται οι διαδηλώσεις, τώρα είμαστε στην 6η μέρα νομίζω που είχε συνεχώς κάθε μέρα διαδηλώσεις στο Ισραήλ. Πάμε να κρατήσουμε και το χρονολόγιο που είπαμε, παιδιά. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ο Τραμπ λέει ότι σκοπεύει να στείλει στην Κάμαλα Χάρις ένα καπέλο μάγκα. Τα μάγκα είναι αυτά που γράφει «Κάντε πάλι την Αμερική μεγάλη», που είναι το δικό του σύνθημα. Θα τη στείλω, λέει, ένα καπέλο μάγκα επειδή συνεχίζει να κλέβει τις πολιτικές μου ιδέες. Γίνονται αυτά στην πολιτική. Άμα κάτι είναι ωραίο, το παίρνει ο άλλος. Δεν έχει copyright. Ο Πούτιν βγήκε σήμερα και στήριξε την Καμάλα, είπε ο Τραμπ. Δεν ξέρω καν πώς να αντιδράσω σε αυτό. Να του τηλεφωνήσω και να του πω ευχαριστώ πολύ, σου είμαι υποχρεωμένος. Εκείνος όμως τη στήριξε και εγώ απλώς δεν ξέρω καν τι να πω. Πρέπει να προσβληθώ ή να είμαι ευγνώμων. Ένα πράγμα είναι ξεκάθαρο. Πρέπει να τα πάμε καλά με όλο τον κόσμο.
Οι Ηνωμένες Πολιτείες φοβούνται ότι εάν ιτηθεί η Ουκρανία πριν τις εκλογές, αυτή η ήττα μπορεί να επηρεάσει και το αποτέλεσμα των εκλογών. Και γι' αυτό στέλνουν συνέχεια βοήθεια, οπλικά συστήματα, τουλάχιστον να μην καταρρεύσει η Ουκρανική άμυνα πριν τις εκλογές της 6ης Νοεμβρίου. New York Times. Το Ιράν είναι η μεγαλύτερη απειλή για την ακεραιότητα των προεδρικών εκλογών το 2024 στη ΣΥΠΑ. Θεωρούν ότι και το Ιράν εμπλέκεται, όπως χθες κατηγόρησαν την Ρωσία. Ο Υπουργός Άμυνας τον ΗΠΑ, ο Λόιτ Όστιν, ανακοίνωσε νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας $250 εκατομμυρίων για το Κίεβο. Γιατί? Για το λόγο που σας είπα πριν από λίγο. Είδα και τον κατάλογο των οπλικών συστημάτων που θα στείλουν. Bradley, Mi-113, Bradley είναι τόμα, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, Mi-113 είναι τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, Javelin αντιαρματικά, Stinger, βλήματα για αντιαεροπορικά συστήματα, βλήματα πυροβολικού 155 και 105 χιλιοστών. Είδα όλο τον κατάλογο. Το Foreign Affairs είναι ένα σοβαρό περιοδικό. Η Ευρώπη θα μπορούσε να αντιμετωπίσει τη μεγαλύτερη κρίση ασφαλείας από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εάν ο Τραμπ κερδίσει τις εκλογές σύμφωνα με ειδικούς του Foreign Affairs. Στο άρθρο τους εξέφρασαν ανησυχίες ότι ο Τραμπ θα μπορούσε να αποσύρει τη ΣΥΠΑ από τη στρατιωτική διοίκηση του ΝΑΤΟ και να δηλώσει ότι η Ουάσιγκτον δεν θα πολεμήσει ποτέ για την Ευρώπη. Όπως σημειώνουν οι συγγραφείς, οι ευρωπαϊκές χώρες έχουν ουσιαστικά αναθέσει τη γεωπολιτική ηγεσία στις ΗΠΑ, επομένως δεν υπάρχει φυσικός ηγέτης στην Ευρώπη που να μπορέσει να ανταποκριθεί στα ζητήματα ασφάλειας. Τώρα αυτό είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά περίπου έτσι είναι. Αμερικανός αξιωματούχος αποκάλυψε ότι η Ρωσία έχει παραλάβει από το Βόρεια Κορέα περισσότερα από 16.500 κοντέινερ με πυρομαχικά και εξοπλισμό από την Βόρεια Κορέα. Ο Μπλίνκεν είπαμε ότι λέει δεν ξανακάθομαι, τελειώσαμε. Υπάρχει μια είδηση για το γιο του Biden, ο οποίος κατέφυγε σήμερα σε έναν ασυνήθιστο νομικό ελιγμό, προτείνοντας να αποδεχθεί την καταδίκη του για την κατηγορία της φοροδιαφυγής, χωρίς όμως να συνομολογήσει την ενοχή του. Δεν καταλαβαίνω, διάβασα, δεν τα ξέρω τα νομικά στην Αμερική, είναι ειδικές ρυθμίσεις. Άμα ξέρει κάποιος κάτι, ας μας το στείλει, γιατί πραγματικά δεν διάβασα αντιφατικά πράγματα. Επειδή ορισμένες πολιτείες θεωρείται ότι τις έχει χάσει ο Τραμπ, όπως για παράδειγμα το New Hampshire, τη Μινεζότα και τη Βιρτζίνια, δεν ρίχνει βάρος σε αυτές, τις παρατάει κατά κάποιο τρόπο και ρίχνει βάρος στις κρίσιμες πολιτείες. Και οι κρίσιμες πολιτείες είναι τρεις. Πενσιλβάνια, η πιο κρίσιμη από όλες, αυτή θα βγάλει πρόεδρο, το Μίτσιγκαν και το Ουισκόνσιν. Τώρα λοιπόν, αφού αφαιρεί προσωπικό και φροντίδα και προσπάθειες από τις άλλες τρεις, ό,τι αφαιρεί θα το προσθέσει σε αυτές τις τρεις κρίσιμες πολιτείες που θα κρίνουν, όπως είπαμε, και ποιος θα είναι πρόεδρος. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα, για να είμαστε συνεπείς και με τα 60 λεπτά που είπαμε. Ο Ζελένσκι σήμερα είδα ότι συναντήθηκε με το Σόλτς και είναι και στην αμερικανική βάση στο γερμανικό έδαφος, στη Ραμστάιν, όπου θα συζητηθούν τα θέματα που αφορούν την υποστήριξη. Σήμερα λοιπόν τι είπε? Χρειαζόμαστε τα όπλα από τα ήδη ανακοινωθέντα πακέτα βοήθειας για να φτάσουν επιτέλους στις μάχημες ταξιαρχίες μας. Επιπλέον χρειαζόμαστε ισχυρές μακροπρόθεσμες λύσεις από τους εταίρους μας. Δεν έχουν παραδώσει ακόμα το υλικό, λέει, και τα λοιπά. Ο Ζελένσκι κατηγορεί τον Ποντόλιακ ότι σε αυτόν οφείλεται η αργοπορία της παράδοσης του υλικού, του υποσχεθέντος υλικού από τη Δύση. Και γι' αυτό τον έδιωξε και έβαλε τον άλλον. Ο Σίρσκι σε συνέντευξή του είπε: οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας υστερούν σε ορισμένους τομείς έναντι του ρωσικού στρατού. Η Ρωσία έχει πραγματικά πλεονέκτημα στην αεροπορία, στους πυράβλους, στο πυροβολικό, στην ποσότητα χρησιμοποιούμενων πυρομαχικών και φυσικά σε ανθρώπινο δυναμικό, σε άρματα μάχης, οχήματα μάχης πεζικού. Και εμείς δεν μπορούμε αυτό να το αντιμετωπίσουμε. Είναι φυσικό. Είναι διαφορά μεγέθους. Λαυρόφ.
είμαστε έτοιμοι για διαπραγματεύσεις, έχοντας όμως ως βάση ό,τι συμφωνήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 2022. Ο Πούτιν από το Βλαδιβοστόκ. Οι ελπίδες για φιλικές σχέσεις με τη Δύση διαψεύστηκαν. Γι' αυτό η Ρωσία ενισχύει τη συνεργασία της με την Ανατολή. Άλλωστε ο τίτλος του φόρουμ λεγόταν Ανατολικό Οικονομικό Φόρουμ στο Βλαδιβοστόκ. Επίσης ο Λαυρόφ είπε οι προθέσεις της Τουρκίας να μπει στους BRICS είναι σοβαρές με βάση τις δηλώσεις των υπευθύνων. Βλέπουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έκανε δήλωση για το θέμα, ενώ το ΝΑΤΟ λέει τηρεί σιωπή. Γιατί τηρεί σιωπή? Μου φαίνεται ότι οι Αμερικανοί έλεγαν ότι είναι ασυμβίβαστο με την ένταξη στο ΝΑΤΟ. Τώρα γιατί τηρούν σιωπή? Ενώ ανοιχτά μίλησε ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο οποίος είπε ότι η Τουρκία πρέπει να καταλάβει ότι η πορεία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ασύμβατη με την ένταξη στις BRICS και το αντίστροφο. Το Λονδίνο θα δώσει 650 πυραυλικά συστήματα προκειμένου η Ουκρανία να ενισχύσει την αεράμινά της έναντι της Ρωσίας. Ο Στόλτεμπεργκ σήμερα κάλεσε την Κίνα να σταματήσει να υποστηρίζει την Ρωσία, διότι είναι κρίσιμη η στήριξη, λέει, που παρέχει. Η Κίνα έχει φτάσει να διαδραματίζει αποφασιστικό ρόλο όσον αφορά τη δυνατότητα της Ρωσίας να διεξάγει πόλεμο εναντίον της Ουκρανίας, δήλωσε ο Στόλτεμπεργκ σε δημοσιογράφο στο Όσλο. Η Κίνα είναι αυτή που δίνει τη δυνατότητα να παραχθούν πολλά από τα όπλα που χρησιμοποιεί η Ρωσία. Καλώ την Κίνα να σταματήσει να υποστηρίζει τον παράνομο πόλεμο της Ρωσίας. Η Κίνα έχει χαρακτηρίσει αλλεπάλληλες φορές κακόβουλες και προκατηλημένες ανάλογες δηλώσεις που γίνονται από διαφόρους. Η Ουκρανία, φτάσαμε στο τέλος, σκοπεύει να ξεκινήσει την παραγωγή των δικών της πυράβλων μεγάλης εμβέλειας. Σύμφωνα με το Ζελένσκι έχουν γίνει μάλιστα και οι πρώτες επιτυχείς δοκιμές βαλιστικών πυράβλων. Είπαμε ότι παράγουν ένα ντρόν που μπορεί να χαρακτηριστεί και πύραυλος, δηλαδή είναι ένα υβρίδιο, είναι ο Πανζανίτσα. Επίσης έχουμε και νέα έκδοση του πυράβλου Νέπτον, ο οποίος αυτός πύραυλος, θυμάστε, ήταν εδάφους επιφανείας του πολεμικού ναυτικού του Ουκρανικού είναι, ο οποίος βύθισε την ρωσική ναυαρχίδα, αν θυμάστε καλά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Κρατήσαμε το χρονικό όριο που είπαμε, θα βελτιωθούμε, που θα πάει. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά, καλό Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Καλή έξοδο από τα νοσοκομεία όσοι νοσηλεύεστε ή όσοι έχετε δικούς σας ανθρώπους που νοσηλεύονται. Μερικές φορές η περιπέτεια της υγείας μας δίνει τη δυνατότητα να ξαναδούμε τη ζωή αλλιώς και γιατί όχι να ξαναρχίσουμε μια καινούρια ζωή. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.